It's the dream. Άλλη μια μέρα στη ζωή των υποδουλωμένων ανθρώπων. Καλημέρα παιδιά! Πίντζαρα λίγο με τον εαυτό μου. Μην το βάλεις αυτό. Ξεκίνοντας το επόμενο. Καλημέρα ξανά. Σήμερα θα αράξουμε Alexanderplatz, που είναι η πλατεία με ένα μεγάλο πύργο που λέγεται Felsen Tower. Επίσης θα κάνουμε brunch, θα μπρατσάρουμε ως basic white girls που είμαστε. Θέλω να πάρω αυτή την μπλούζα που λέει Berlin γιατί μου αρέσει αυτό το λόγο. OTD. Βλογκάρουμε. Ναι. Και τα μουρδίστικα ρουχαλάκια. Τι τέλειο. Εδώ οι φίλες μας για άλλη μια φορά δεν πάνε καλά. Έβαινα. Αργήσαμε να μπούμε στο μάθημα και μόλις μπήκαμε ο καθηγητής. Εσύ με το mouth pullover και ρωτάει τον Γιάννη, ο οποίος είναι ο μόνος που δεν μπορεί να συνεννοηθεί στα γερμανικά και απλώς τον γράφει και πάει και κάτω. Και τώρα έχουμε έρθει στο Μάτε καφέ να πιούμε καφέ και να φάμε πρωινό. Δεν πάει καθόλου καλά η μέρα μέχρι στιγμής. Το πρώτο πράγμα που κάνει ο καθηγητής είναι να με δείξει και να πει εσύ τι ξέρεις γι' αυτό. Εγώ δεν ξέρω ούτε χημεία ούτε γερμανικά. Μετά ενοχλούσα τους φίλους μας τους Γερμανούς γιατί ψούσα τη μύτη μου νομίζω. Εντάξει, μετά ήρθαμε εδώ να πάρουμε πρωινό. Πατάω το κουμπί του καφέ, γεμίζει το ποτήρι, αλλά γεμίζει μέχρι εδώ. Και λέω θα γεμίσω λίγο. Που το ξαναπατάω και ξεχυλίζει. Και αφού ξεχυλίζει και καίγεται το χέρι μου με τον καυτό καφέ, βάζω ένα άλλο ποτήρι για να τα μαζέψω. Με κοιτάζει η φίλη του ο Γερμανός δίπλα. Α, και δεν μπορούσα να πληρώσω και με κάρτα πάλι. Γιατί στη Γερμανία είναι έτσι τα πράγματα. Ο κύριος Μόρτης 99 πέρασε όλους τους γερμαναράδες χημικούς. Τη μία που είχα πήρες. Κάποιος γυρνάει και λέει το χάσαμε, δεν προλαβαίνουμε τώρα και ξανακοιμόμαστε όλοι. Ήτανε και σηκώνομαι να δω το κινητό και ήταν 7,5 ώρα. Προλαβαίναμε άνετα.
Μαρία μόλις αγόρασε τα gummy bears σε σχήμι ματιού. Άλλο. Δεν του άρεσε το φίλο μας. Αντίο. Τσούζουν τα Wiedersehen. Συνεχίζονται οι περιπέτειες της Μαρίας και του παγωτού της στο μετρό. Unboxing time. Πήρε αυτό το σκοφί, θα το φοράει έτσι. Έτσι εδώ, και σπάει πάρα πολύ. Ο Παναγής πήρε το πιο απίστευτο φούτερ που έχω δει στη ζωή μου είναι. Λοιπόν, ο Παναγής για το φούτερ του λέει Σκου. That noise in every rap song. Και κάνουμε τώρα ένα throwback Βερολίνο 2016. Shout out στη Μαριτίνα που την αντιγράφει ο Παναγής. Με το Φίτζι, είναι Φίτζι, πες το. Το Βερολίνο γενικά είναι πάρα πολύ ωραία πόλη. Και πέρασε τέλεια με το παιδάκι εδώ. Ψήφισε μου ρουμανική. Yes, sir. Brandenburg Ghettoa, Holocaust Mahnmal, έτσι λέγεται βασικά στα γερμανικά, τώρα στο δεν πώς λέγεται. Reichstag. Και αξίζει το Reichstag να αφήσετε ραντεβού να πάτε πάνω στον Τρούλο, γιατί έχει πέρα όλη την πόλη. Και εμείς πήγαμε χθες το βράδυ. Ήταν πολύ ωραίο το βράδυ. East Side Gallery, που είναι ουσιαστικά το ανατολικό μέρος του τείχους που έχει γκράφιτι και ζωγραφιές και τέτοια, είναι πάρα πολύ ωραίο. Επίσης έχει πολύ ωραία brunch, breakfast places, πολύ alternative και cute. Κάποια καλά μουσεία είναι το Checkpoint Charlie που έχει γενικά την ιστορία των Εβραίων και Γερμανών και γενικά με το τείχος κτλ. Σπέργαμον Museum είναι πολύ ιστορικό μουσείο. Σπιονάζε Museum είναι το μουσείο των κατασκόπων που γενικά περιγράφει από την κατάσταση με τους κατάσκοπους στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και δείχνει πως ας πούμε έκρυβαν κάμερες, είναι κάτι αυτοκίνητα με θερμοκάμερες και τέτοια που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και πολύ διαδραστικό. Για ψώνια αξίζει να πάτε στην Potsdamer Platz που έχει το Mall of Berlin. Επίσης στην Kudam, κοντά στο Europa Center έχει πολλά μαγαζιά, όπως Urban Outfitters, πώς σου φάνηκε αυτό το μαγαζί? Πολύ ωραίο παιδιά το Urban Outfitters. Πήγαμε σε ένα ωραίο μπαράκι που είναι στην αρχή της Kudam, στο Bikini Berlin, που λέγεται Monkey. Ένα άλλο πολύ γνωστό μπαράκι στο Βερολίνο είναι το Minimal. Ναι. Και ένα καλό κλαμπάκι είναι το Treasure. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ήταν τέλειο. Is it true?